Γεια σας παιδιά. Το θέμα είναι δύσκολο. Δεν ξέρω πώς να το ξεκινήσω. Άνοιγα την κάμερα, έκλεινα την κάμερα. Δεν έχω λόγια να πω. Το θέμα που θέλω να μιλήσω είναι το θέμα του μικρού Άγγελου. Του παιδιού που κακοποιήθηκε στην Κρήτη. Επειδή έχω μια πάθηση επώδυνη υπερακουσία, υπερακουσία, painful hyperacousis, δεν είναι γνωστή στην Ελλάδα. Δεν μπορώ να ακούσω τηλεόραση, κάτι από ηχείο, μου έχει παρουσιαστεί 4 χρόνια τώρα όλο αυτό. Και δεν παρακολουθώ βίντεο, βλέπω μόνο με υπότιτλους ή διαβάζω τις ιστορίες μέσα από τα προτινόμενα της Google, τις ειδήσεις. Έτσι διάβασα λοιπόν και αυτή την ιστορία. Έμαθα ότι ο Άγγελος τελικά κατέληξε να είναι εγκεφαλικά νεκρός και πήραν την απόφαση η γιαγιά του και ο παππούς του, νομίζω, να δώσουν τα όργανά του. Δεν ξέρω αν είναι γενναία πράξη όπως τη χαρακτηρίζουν, δεν ξέρω τίποτα. Αυτό που ξέρω είναι ότι γιατί να βασανιστεί ένα παιδί, για ποιο λόγο? Πώς νιώθετε εσείς? Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Έχουμε ακούσει, εγώ δεν ακούω, δεν μπορώ να ακούσω λόγω της πάθησης. Καλά, δεν μου επιτρέπεται να ακούσω θορύβους γιατί πονάω. Πώς νιώθετε εσείς με αυτή την υπόθεση? Έχουμε ακούσει και άλλες υποθέσεις. Την υπόθεση 4 παιδιών από την Πάτρα. Την υπόθεση... Αλλά αυτή η υπόθεση με τρόμαξε, με συγκλώνησε. Θέλω να μου γράψετε λοιπόν στα σχόλια πώς νιώθετε εσείς με όλο αυτό και γιατί συμβαίνει όλο αυτό. Δεν ωφέλει να κλαίω, ok. Όμως, αν είστε γονείς, εσείς που παρακολουθείτε το βίντεο, αν είστε γείτονες, εσείς που ακούτε μια παιδική φωνούλα να ουρλιάζει, τρέξτε, όχι αύριο, τώρα τρέξτε. Τρέξτε να γλιτώσετε αυτό το πλάσμα. Γιατί ο Άγγελος, αν είχαν τρέξει κάποιοι άνθρωποι, μπορεί να είχε σωθεί. Το χαμόγελο του παιδιού, ένα άλλο σύλλογος, μπορεί να είχε βοηθήσει. Αν είστε γονείς λοιπόν που θυμώνετε εύκολα με τα παιδιά σας γιατί δεν πήραν ένα καλό βαθμό, δεν σας υπάκουσαν, απλά καθίστε και συζητήστε μαζί του. Ούτε καν μην υψώσετε τη φωνή σας, γιατί έχω μια ιδιαίτερη ευαισθησία σε αυτό. Δεν θέλω να ανοίξω τη δική μου υπόθεση. Μην τους θυμώνετε, σεβαστείτε τα συναισθήματά τους, μοιραστείτε μαζί τους τους προβληματισμούς. Δεν ωφελεί η τιμωρία, δεν ωφελεί ακόμα και το πιο απλό. Δεν σου παίρνω αυτό γιατί δεν πήρες καλό βαθμό. Μην κάνετε τα παιδιά σας να νιώθουν ανάξια, γιατί και αυτό κακοποίηση είναι, δεν είναι μόνο οι μελανιές.
είναι και η ψυχολογική κακοποίηση. Η ψυχούλα τους πρέπει να παραμείνει αθώα, να παραμείνει σε ένα προστατευμένο περιβάλλον, να νιώθουν ασφαλείς, να πέφτουν στο μαξιλαράκι τους το βράδυ, στο κρεβατάκι τους, να κουμπούν το κεφαλάκι στο μαξιλαράκι τους και να νιώθουν ήρεμα και ασφαλείς τα παιδιά. Να νιώθουν ότι το περιβάλλον τους, ό,τι και αν σας αποκαλύψουν, όποιο και αν είναι αυτό, ακόμα και σε μεγαλύτερη ηλικία, στην εφηβεία, ό,τι και αν είναι αυτό, μην τους αποπάρετε. Ή ακόμα και αν έχουν μπλέξει, γιατί με κακές παρέες, αν έχουν κάνει τα λάθη τους, γιατί παιδιά είναι έφηβοι, είναι πάνω στην επανάστασή τους. Γίνεται φωλιά για αυτούς. Πίστεψτε με, μόνο αν γίνεται φωλιά θα τα βοηθήσετε. Όχι αν έκανες, ούτε βρισιές, ούτε τίποτα, ούτε λόγια, ούτε στα λόγια κακοποίηση. Μικρό παιδί μου υπερπροστατευμένη σε γυάλα. Δεν μου έκανε καλό βέβαια, γιατί ήταν σε άλλο επίπεδο. Αλλά θυμάμαι το μάλωμα για ένα κακό βαθμό του δημοτικού, τον τρόπο του μαλώματος. Μετά τα χρόνια μου, τα δικά μου κύλησαν ok, αλλά πριν 4 χρόνια όλα άλλαξαν. Δεν θα μιλήσω όμως για μένα, γιατί δεν είμαι έτοιμη. Θέλω να είστε φωλιά για τα παιδιά σας. Να έχετε θαλπορεί για αυτά. Να έχετε ανοιχτεί την αγκαλιά σας. Να είστε ανοιχτό μυαλί. Αν κάτι σας αποκαλύψουν. Στα ανήλικα, μην υψώνετε ποτέ τη φωνή σας έντονα, ούτε στα ενήλικα, ειδικά στα ανήλικα, να στέκεστε στο ύψος του παιδιού και να του πείτε, παιδί μου, μην του πείτε, γιατί κλαις τώρα και γιατί έτσι και γιατί το ένα και γιατί το άλλο. Πείτε του, τι νιώθεις παιδί μου, τι σε στενοχώρησε. Το ίδιο και στα έφηβα. Ακόμα και ενήλικα είναι τα παιδιά, παντρεμένα, να έχουν κάνει τις οικογένειές τους. Να είστε πάντα η φωλιά τους. Αυτό έχω να πω. Εγώ δεν είμαι ειδική να πω πολλά λόγια, ούτε με ορολογίες, ούτε με τίποτα. Εξέφρασα τα συναισθήματά μου και ελπίζω να καταλάβετε κάποιοι πόσο λάθος έχετε φερθεί ή να προλάβετε κάποιοι να μην φερθείτε λάθος. Ωστόσο στέλνω την αγάπη μου και να είστε όλοι καλά.